Σας χαιρετώ και πάλι αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξω πίτες κυπριακές για σουβλάκια και σεφταλιά. Όμως μπορούμε να βάλουμε και ό,τι άλλο θέλουμε μέσα. Χαλούμι, χαμ και ό,τι μας αρέσει. Η συνταγή είναι απλή, τα υλικά μας λίγα, αλλά έχει κάποια μυστικά που αν δεν τα πούμε δεν θα γίνουν πίτες, αλλά θα γίνουν λαγάνες χωρίς σουσάμι. Έχω συνταγή για λαγάνες, όποιοι θέλουν μπορούν να την αναζητήσουν και να την βρουν. Και αρχίζουμε, Μιχάλη μου, για να μην καθυστερούμε. Τα υλικά μας. Τα υλικά μας. Έχω βάλει στη λεκάνη 2 φλιντζάνια αλεύρι σκληρό χωριάτικο για ψωμί. Από σκληρό σιτάρι. Το ζυμωτό. Το ζυμωτό. 2 φλιντζάνια 300 γραμμάρια. Μία μαγιά 7 γραμμάρια. Έχει και μαγιές που είναι 11 γραμμάρια. Τούτη 7 γραμμάρια. Μία μπρέζα αλατάκι. Μία κουταλιά. Ένα κουταλάκι ζάχαρη. Είναι 2-3 γραμμάρια. 2 κουταλιές ελαιόλαδο. 20 ml. Έχω και εδώ 2 κουταλιές ελαιόλαδο που θα λείψω τη ζύμη μου έξτρα μετά. Και το νεράκι μας εδώ είναι περίπου 200 ml. Χλιαρό να το ανέχετε το χέρι μας. Πολύ και αρχίζουμε. Πρώτα θα ανοίξω τη μαγιά μου. Τη βάλω στη λεκανίτσα τούτη. Θα βάλω και τη ζαχαρίτσα μας. Ένα κουταλάκι. Ένα κουταλάκι. Όχι πολύ γεμάτο. Όχι πολύ γεμάτο, θα μπει εδώ. Και θα το ανακατέψω. Θα γύρουμε όλων των νερών εδώ. Διότι θα αφήσουμε και για τη ζύμη μας. Θα βάλω λίγο εδώ. Τόσο. Και θα το ανακατέψω με τη μαγιά, τη ζάχαρη και το νερό. Μυρίζει σου η μαγιά, έχει, εντάξει. Έχει μια δική της μυρωδιά, βέβαια. Όχι και τόσο ευχαριστή. Ναι, είναι όπως το προζύμι, Μιχάλη. Το προζύμι είναι άλλη ιστορία. Εν τω μεταξύ, οι πίτες γίνονται και με το προζύμι. Άλλη φορά μπορεί να ζυμώσουμε. Θα αφήσουμε και θα κάνουμε. Έχεις προζύμι όμως. Ναι, που θα ζυμώσω και θα κάνω ψωμιά. Η πρώτη φουρνιά θα είναι πίτες. Άρα θα ρίξεις πρώτα πίτες μες στο φούρνο. Πίτες, γιατί οι πίτες θέλουν ψηλή θερμοκρασία. Τα ψωμιά να τα βάλεις στους 200. Οι πίτες μπορεί να τις βάλεις και στους 250. Και ώσπου να χαμηλώσει η θερμοκρασία του φούρνου, μπορούμε να κάνουμε τις πίτες μας. Να εκμεταλλευτούμε δηλαδή Μπράβο. τη ψηλή θερμοκρασία που έχει αρχικά ο φούρνος. Να φτιάξουμε πίτες και όταν πέσει στους 200 να φουρνίσουμε και τα ψωμιά. Μπράβο, αυτό. Πρέπει να τελειώσουμε τούτην καλά, να ανακατευτεί καλά. Κατέψουμε καλά τούτο, να καλέψαμε το. Φεύγει τούτο. Τώρα, Μιχάλη μου, θα βάλουμε τη μία μπρέζα το αλατάκι μας. Θα βάλω το λαδάκι. 2 κουταλιές. 2 κουταλιές. Να κατεύχουμε το τσιλίο. Να ανακατευτεί το αλάτι. Να το ριζάσεις όπως λες. Δεν το ριζάζουμε, απλώς τούτον έτσι απλώς να ανακατευτεί. Ναι, και προσθέτεις τώρα τη μαγιά. Τη μαγιά. Τη διαλυμένη μαγιά. Η διαλυμένη μαγιά θα μπει μέσα. Αυτό είναι, Μιχάλη μου. Και θα ζυμώσω. Και που το νερό το υπόλοιπο που μου έχει μείνει θα ρίξω να δω πόσο θα θέλει. Σιγά σιγά. Πολύ λίγο. Να το πάρει τούτο. Νομίζω ότι θα θέλει άλλο. Εκείνο που βάλαμε είναι μια χαρά. Θέλει άλλο, νομίζω. Εντάξει, θέλει άλλο. Εντάξει. Εκείνο το 200 ml που πήρε, όχι χρειάζεται άλλο. Μια χαρά. Θα το γύρουμε από την αρχή όμως στη μαγιά μας. Όλο. Μάλιστα. Διότι μπορεί να μην το τραβήξει και ύστερα να με τη μαγιά και να χάσουμε το διάλειμμα της μαγιάς. Ακριβώς. Γι' αυτό. Καθαρίζουμε τη λεκάνη μας πάντα. Ναι, μαζεύεις όλα τα υπολείμματα, αφήνεις καθαρή λεκάνη. Συστήματα από τη γιαγιά. Και θα το βάλεις στο σακουλάκι τώρα. Ένα λεπτό, Μιχάλη μου. Βάζω λίγο αλεύρι. Να καθαρίσω τα χέρια μου.
τούτο. Ναι. Γεννώ. Ή με το χέρι μας. Το αλήφεις με λάδι. Αλήφω το, ναι, με το λάδι. Το πήρε τις και κουταλιές. Καμιά κουταλιά, απλώς έχεις να κάνεις τη δουλειά σου. Ναι, για να μπορεί το δάχτυλό σου να μπαίνει μέσα να πιάνει. Ακριβώς. Να γλύψεις το ποτήρι. Ακριβώς. Να το. Μου φύγει το χέρι. Ναι. Και τώρα. Σακουλάκι. Ναι. Δίνουμε το σακουλάκι μας. Και το θα αφήσουμε. Το σκεπάσεις. Το σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε να διπλασιαστεί, να φουσκώσει. Ωραία. Θα πάρει ανάλογο της θερμοκρασίας. Ακριβώς. Μπορεί και 3 τέταρτα. Μπορεί μισή ώρα, μπορεί μια. Ώρα. Θα το παρακολουθήσουμε και θα σας μόλις πούμε... διπλασιαστεί θα συνεχίσουμε. Ναι. Η επόμενη διαδικασία. Αυτή είναι διάλειμμα τώρα. Διάλειμμα. Φίλες μου, το ζυμαράκι είναι αυτό, αφράτο, ωραίο. Το φούρνο τον έχω ανάψει πριν 20 λεπτά περίπου για να πάρει τη θερμοκρασία των 245 βαθμό που θέλω για να βάλω μέσα τις πίτες μου. Τώρα προς το παρόν. Τι θα κάνεις τώρα? Θα το χωρίσω πόσες πιτούλες να κάνω. Εσείς μπορείτε, αν θέλετε, να τις ζυγίσετε κιόλας. Εγώ όμως δεν θα τα ζυγίσω. Είναι για το σπίτι μας. Ακριβώς. Ναι, έχεις χωρίσει τη ζύμη σου σε 6 μπαλίτσες από ό,τι βλέπω. Ναι, αλευρώνουμε τις πολύ καλά και θα τις αφήσω αλευρωμένες και παγμένες με την πετσετούλα μου ακόμα ένα δεκάλεπτο. Καλά αλευρωμένες, Μιχάλη, τώρα πρέπει να μιλάμε. Πρέπει να αλευρωθούν καλά. Είναι ωραία αφρά τη ζύμη. Να γίνουν έτσι στρογγυλές μπαλίτσες να μας βοηθήσει να τις ανοίξουμε. Δεν τις έχουμε ζυγίσει επειδή είναι για μας. Θα ζυγίσω με λάλης. Ζύγισε μία να δούμε περίπου πώς είναι. Είναι 95 γραμμάρια. Τούτη είναι 95. Βάλε και μια άλλη. 91. Περίπου το ίδιο. Ο φούρνος είναι σημαντικός για το ψήσιμο της πίτας. Αυτή είναι η φάση που πρέπει να προσέξουμε. Άνοιξε το να μας εξηγήσεις. Έχω αφήσει τη σκάρα την από πάνω, εδώ, στον πρώτο ράφι. Ναι. Και άλλο συνήν από κάτω. Από κάτω, όχι στο τελευταίο τέλεια, λίγο στο πιο πάνω. Μάλιστα. Και θα ρίχνουμε μέσα, όπως είναι έτσι ζεστά, θα ρίχνουμε μέσα τις πίτες. Αρχίζουμε, φίλοι μου, αλευρώνουμε πάρα πολύ καλά. Και θα ανοίξεις τις δύο πρώτες. Εγώ τις βάζω 2-2, προτιμώ. Νομίζω είναι καλό, Μιχαλήμα. Το πάχος είναι καλό. Καλό. Πως το βλέπω είναι γύρω στο 2 μιλίμετρα, 2 χιλιοστά. 2 χιλιοστά. Αλευρωμένη. Και ανοίγεις την επόμενη. Οι πίτες μπαίνουν μέσα στον πολύ ζεστό φούρνο. Η υγρασία της πίτας εξατμίζεται απότομα. Ο ατμός εγκλωβίζεται μέσα στην πίτα και τη φουσκώνει. Ήδη βλέπω τα σημάδια. Άρχισαν οι πίτες να φουσκώνουν. Συνεχίζουν να φουσκώνουν. Μάλιστα. Πολύ καλά, πολύ καλά, πολύ καλά, πολύ καλά. Μείνε πίσω. Να βλέπουμε το φως, έχουν φουσκώσει και οι δύο. Στα 4 λεπτά θα τις βγάλουμε. Αυτές λοιπόν είναι οι πίτες για τα σουβλάκια μας, τα σεφταλιά μας. Έχουμε ένα ωραίο βίντεο για εξαιρετικά σεφταλιά. Η Ελίζα ετοίμασε τις επόμενες δύο. Σε ένα λεπτό θα βγουν οι προηγούμενες και θα μπουν αυτές. Είναι ζεστές. Άντε, κλείσει το φούρνο για λίγο να ξαναπάρει τη θερμοκρασία του, να μην πέφτει πολύ. Να καθαρίσουμε λίγο το αλεύρι όμως. Είναι τίποτα. Πάμε. Πάει. Τι ώρα. Πάμε, φουρνίζουμε. Άντε, κλείουμε. Αυτό είναι. Ωραία. Πάμε την ώρα μας. Αμέσως άρχισα να βλέπω σημάδια του ατμού. Ένα λεπτό
αμέσως αρχίζεις να βλέπεις φουσκάλες. Έτσι, η υγρασία της πίτας μέσα στην πολύ ψηλή θερμοκρασία ατμοποιείται απότομα, εγκλωβίζεται μέσα στην πίτα και φουσκώνει η πίτα μας. Τη βλέπουμε που φουσκώνει. Τη βλέπεις, Λίζα? Στο 1-2 λεπτά φουσκώνει. Όχι ρε. Στα 3, έτσι, το σηκώνεται. Δεν και την άλλη. Δεν και την άλλη. Έτσι. Δεν και την άλλη. Έτσι. Δεν και την άλλη. Μπαίνουν στο κέντρο του φουρνού, Μπράβο. απέναντι από το ανεμιστηράκι που φυσάει ζεστόν αέρα. Να πούμε ότι ο φούρνος μας είναι στον αέρα, τον έχουμε στον αέρα και μια χαρά έχω φουσκώσει. Δέτες. Ούτε είναι η τέχνη του Μιχάλη. Θα μπει το ταψίμα από πάνω, θα μπει από κάτω, θα μείνει το Για ανεμιστηράκι. να έρχεται το ρεύμα αέρος πάνω στις Θα πίτσες. επικεντρώνεται για μένα. Ναι, τις παρακολουθούμε. Παρακολουθώ. 3-4 λεπτά τις βγάζουμε. Ένα λεπτό έχει τώρα. Ανάμεση. Στα 3 λεπτά. 3 Α. λεπτά, 3,5 το πολύ βγαίνουν. Έλα, γρήγορα. Κλείς το φούρνο γρήγορα να μείνει ζεστός. Θα τις κλείσουμε. Τις με κλείσεις μέσα σε πετσέτα, να μείνουν μαλακές. και σε πλαστικό σακούλι. Ναι, είναι σημαντικό τώρα για να μας μείνουν ζεστές, μαλακές. Για τους σκοπούς του βίντεο θα δείξουμε τις πίτσες μας. Έλα, άνοιξε Κόψουμε να μια δούμε. έτσι. Να κόψουμε. Αν κόψετε μια έτσι. Ζεστές και μπορεί να τζίξεις πάνω. Μιχάλη μου Μπράβο. δε. Βλέπεις. Μιχάλη μου δε. Βλέπεις, Μιχάλη, είναι ωραία χωνιά. Μιχάλη, να τις γεμώσουμε χαλούνι. Ναι, άντε να πάμε και καμιά, δεν Ναι, πειράζει. τι ωραία. Ωραία χωνιά. Και τούτη να την Ωραία ανοίξουμε χωνιά. έτσι. Άνοιξε την έτσι του πλάτου. Έτσι με και σου λυκείς. Δεν πειράζει. Έτσι ζεστή αν μπορώ. Μιχάλη μου δε. Μιχάλη δε. Μπράβο. Τώρα να ανοίξουμε κι άλλο πιο πάνω για να φαίνεται καλά. Ότι ενώ φκέρει που μέσα. Έτσι. Μπράβο. Αυτή είναι πίτα. Απίθανη. Νάτι. Άντε, τώρα που είναι ζεστή, ρίξε λίγο χαλουμάκι. Ένα λεπτό, περιμένει. Και οι υπόλοιπες μας. Και τούτες φορές. Να ανοίξουμε και ποτούτες Μιχάλη. Μιχάλη δε. Μιχάλη δε. Τούτη που Πολλά μαλάκωσε. ωραία, πολύ ωραία. Δε. Τούτες που Πολύ ωραία. μαλακώσασαι. Δε τι ωραία πράγματα. Πολύ ωραία. Δε τι ωραίες. Μπράβο. Να πούμε τα μυστικά. Είναι για σκοπούς του βίντεο. Μιχάλη μου δε. Μιχάλη Μπράβο. μου δε. Μπράβο. Τα πίτες δε. Αυτές είναι. Θα μπούσει μέσα σε μαντιλιά. Μιχάλη δε. Ναι. Να γεμίσουν Τις μέσα. κρατείς μέσα σε τυλιγμένες πετσέτα καθαρή και- πετσέτα και μέσα σε πλαστικό σακούλι. Ώρα να απολαύσουμε τις πιτούλες μας. Σου ετοιμάσου την δική σου, Λίζα. Ετοιμάζουμε. Λοιπόν, χαλουμάκι, πεζεδάκι πέφτει μέσα. Και ό,τι άλλο θέλετε. Χαμ, Ναι, λούντζα. Φίλες μου, όταν προσέξετε, έχει 2-3 πράγματα. Να μπουν οι σχάρες στη σωστή τους θέση. να προθερμανθεί καλά Να- ο φούρνος. Όσον πάει στους 245-250 να το πάρετε, να ετοιμάσετε τη ζύμη σας, να κάνετε τις μπαλίτσες, Σιγά. αλευρωμένες τις μπαλίτσες, να μείνουν για 10 λεπτά αλευρωμένες και σκεπασμένες οι μπαλίτσες. Μετά ο φούρνος θα είναι ήδη προθερμασμένος, θα τον ανάψετε περίπου 20 λεπτά προηγουμένως ώστε να φτάσει τη θερμοκρασία των 250 βαθμών, να είναι έτοιμος και θα ανοίγετε τις μπαλίτσες αλευρωμένες και θα τις φουρνίζετε αμέσως στο ταψί. Δεν θα τις αφήνετε να ξαναμπούν, διότι αν αρχίσουν και ξαναμπαίνουν θα γίνει ζύμη από μέσα, θα γίνει σαν ψωμί. Λαγάνες, όπως είπες. Λαγάνες, ακριβώς, για να μπορέσουν να γίνουν έτσι σακουλάκια και να βάζετε μέσα όποια γέμιση θέλετε. Σεφταλιά, που έχουμε και συνταγή για σεφταλιά, σουβλάκια, και ό,τι άλλο, μέλι, βούτυρο με μέλι. Εγώ τις χρησιμοποιώ να βάλω το βούτυρο μου μαζί με το μέλι μου, είναι απίθανες για πρόγευμα.
Ο Μιχάλης με βλέπει και συνεχίζει. Ωραία, δε. Θα την πιάσω από κοντά, Μιχάλη μου. Θέλει μαστοριά. Θέλει απλώς κάποιες Ακριβώς. γνώσεις. Το πάχος της πίτας εμείς το κάνουμε 2 χιλιοστά. 1/5 του σαντιμέτρου, του πόντου, του εκατοστού. 1/5 του εκατοστού του μέτρου. Είναι 2 χιλιοστά του μέτρου. Πάχος. Να τις κάνω, Μιχάλη μου, πρώτη φορά και να δούσει. Ακριβώς. Κάντε τις όπως τις κάνουμε και σίγουρα θα ικανοποιηθείτε. Ανοίγουμε και φουρνίζομαι. Αμέσως. Αμέσως. Και κλείω φούρνος. Και Δεν κλείω χάσω φούρνο. νερό. Ακριβώς. 3 λεπτά, 4 είναι έτοιμες. Μπράβο. Εγώ τις βάζω 2-2 στο κέντρο μπροστά από το ανεμιστηράκι, ώστε να τους δώσει η ζέστη και η υγρασία που έχουν μέσα να τις φουσκώσει. Αυτά είναι τα μυστικά. Να αποπληθεί και να τις φουσκώσει. Μπράβο. Αυτά είναι τα μυστικά. Κάντε τις, φίλες μου, και ξαναμιλούμε. Βέβαια. Ο Μιχάλης το απολαμβάνει. Θα πάω και εγώ. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και να είστε καλά. Και στα επόμενα μας βίντεο. Κάντε τις με αυτοπεποίθηση. Θα πετύχουν. Βέβαια, είναι όλα τα μυστικά μαζεμένα για τις πίτες.